touch me, baby. You sexy thing. I love the way you touch me, darling. You sexy thing. Oh, you sexy. You sexy thing. Εντάξει, ωραία. Πάμε κυρίες και κύριοι. Τι κάνετε, είστε καλά? Κάποιος λείπει πάλι, ρε. Α, όχι, δεν σε έβλεπα, ήσουν πίσω από το πορτατίφ. Το θέμα μας σήμερα είναι Χριστός Ανέστη, ξέχασα να σας πω. Θα μιλήσουμε για τις πεθερές. Βγήκαμε στον δρόμο, έκλαψε ο κόσμος, μίλησε, έκανε ερωτήσεις, η γιαγιά απάντησε, αυτή είναι ευριασμένα. Κάναμε ανέκδοτα, τουρλουμπού και ένα πράγμα. Όλοι μαζί ας καθίσουμε στον καναπέ να το δούμε που θα παιχτεί και να γελάσουμε. Αυτά. Άμα είσαι νύφη γαμπρός σήμερα, πες άσχημες κουβέντες για την εκπομπή, δεν με πειράζει. Πες, πω τι βλακίες είναι αυτές μητέρα που δείχνουν αυτοί εδώ οι γελοί. Πες. Πέστε μπας και σωθείτε. Γιαγιά, εσύ πιστεύεις ότι υπάρχουν καλές πεθερές? Φυσικά καλά έχει καλές πεθερές. Στο πιο μικρό χωριό να πας, η μία δίπλα στην άλλη κάθονται. Τάκ. Εκεί, στο νεκροταφείο. Θα ψάξεις να βρεις μια καλή. Γιαγιά, θεωρείς το γιο σου επέλεξε καλή γυναίκα? Τι μου θύμισες, Λεβέντη μου? Μου έφερε και καμιά 25 τσαπερδόνες εκεί στη σειρά. Μου λέει αυτές είναι μάνα, τις κοίταξα εγώ. Καλές είναι, λέω. Να, μόνο αυτή δεν μ' αρέσει. Εκείνη πήγε και παντρεύτηκε ο Χάγας. Ανάμεικτο συναίσθημα, ξέρετε ποιο είναι? Ποιο? Να βλέπεις το καινούριο σου αυτοκίνητο να πέφτει από τον γκρεμό με την πεθερά σου μέσα. Ναι, μαμά, αφού σου λέω. Καλά δεν με πιστεύεις τώρα? Μα δεν το κουνάει ρούπι από εδώ. Ναι, εδώ δίπλα μου είναι. Καλέ, ναι, σου λέω. Ανυπομονεί να σου μιλήσει. Αλήθεια. Θες να το διαπιστώσεις? Περίμενε. Γιαννάκη, η μαμά. Γεια σου, μαμά. Γιαννάκη, τι κάνεις ρε παλικάρι μου? Πού είσαι ρε, χρόνια και ζαμάνια έχουμε να σε δούμε. Τι να κάνω ρε Σιμιτσαράς, είχαμε κάτι τρεξίματα στο χωριό με την πεθερά σας. Τρεξίματα, τι τρεξίματα ρε Γιάννη? Μια οχιά, τσίπη στην πεθερά μου. Αμάν, οχιά, την τσίπη. Θανατηφόρο το τσίπημα. Θανατηφόρο Μίτσο. Στον τόπο έμεινε η καημένη οχιά. Θα αγαπάει πάρα πολύ η πεθερά μου. Να την πάω στα βαθιά εκεί στο Μεσολόγιο και να την φάνε τα σκυλόψαρα εκεί. Είσαι παντρεμένος και την έχεις στα Σούζα. Στα Σούζα! Για δεν γράψα να βιβλίο, βοηθήσει και εμάς, βρε αδερφέ. Άρα, μόλι πεθερόκληπτοι είσαστε. Την έχω 23 χρόνια στο σπίτι. Χείρα. Έχει πεθάνει ο συγχωρημένος ο πεθερός μου. Εγώ δεν το γνώρισα βέβαια. Λοιπόν, στην αρχή ήθελα να κάνει κουμάντα στο σπίτι. Και εσύ τι έκανες? Την τάκωσα από το σβέρκο. Και τώρα κάνετε Σούζα. Εγώ είμαι μανιάτης, δεν κατάλαβε ότι από πεθερές, ό,τι πει πεθερά, Άμα σε εκνευρίσει, πού θα τη στείλεις διακοπές? Θα τη στείλω διακοπές. Σεμετέρι, ξέρεις το σεμετέρι? Όχι, για πες μας. Αμερικάνικα σημαίνει νεκροταφείο. Αχ, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Είμαι τόσο χαρούμενη που είμαι μαζί σου. Μη, γιατί είμαι παντρεμένος, μη με κάνεις. Έχεις πεθερά, είσαι παντρεμένη? Όχι, είμαι ελεύθερη και έτοιμη για όλα. Γιάννη, σε παρακαλώ. Εγώ ρε παιδιά έχω να μιλήσω στην πεθερά μου 18 μήνες. 18 μήνες? Δεν της αρέσει να τη διακόπτουν. Δεν έχεις τίποτα καλύτερο να ταΐσεις το γιώκα μου να φάει? Μιλάς και εσύ μωρή, που ο γιος σου δεν έχει αναρούχο χαΐρευτος να ντύσει το κοριτσάκι μου. Εσύ θα μπεις στο γιώκα μου χαΐρευτο. Ναι. Γιαγιά, να σε ρωτήσω, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Πώς γίνεται όταν είστε νύφες να τις βρίζετε και όταν γίνεστε εσείς μάνες να γίνεστε ακόμα χειρότερες? Αχ, Λεβέντη μου, εμείς από μικρές που γεννιόμαστε, όλες οι γυναίκες, έχουμε μέσα μας ένα γκρινίδιο
Πώς είναι το γονίδιο, γκρινίδιο το λένε, κατάλαβες. Και όσο μεγαλώνει και η γκρίνια και στο τέλος, γι' αυτό είναι ίδιο γκρίνια όλες οι πεθέρες, κατάλαβες. Το γκρινίδιο φταίει, είναι από το Θεό αυτά. Πάντως ρε παιδιά, τι να σας πω, εμένα η πεθερά μου είναι ένας άγγελος. Είσαι πολύ τυχερός ρε φίλε. Εμένα η δικιά μου ακόμα ζει. Λέγεται παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Τηλεφωνώ από Ιεροσόλυμα. Ιεροσόλυμα. Πήρα να σας ενημερώσω ότι Τι? η πεθερά σας έπαθε εγκεφαλικό και δυστυχώς είναι νεκρή. Εγώ σας τηλεφωνώ για τα τυπικά της κηδείας. Πρέπει να πάρετε την εξής απόφαση. Τι? Αν η κηδεία θέλετε να γίνει στην Ελλάδα, ναι, μαζί με τα μεταφορικά θα σας στοιχήσει 5.000 ευρώ. 5.000. Ενώ αν την κηδέψουμε εδώ στα Ιεροσόλυμα, ναι, θα σας στοιχήσει μόνο 1.000 ευρώ. Εσείς αποφασίζετε. Εδώ στην Ελλάδα να γίνει κηδεία, σας παρακαλώ. Εδώ. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Ναι. Με συγκίνησε πολύ το πόσο νοιάζεστε, γι' αυτό θα σας κάνω μια καλύτερη τιμή. Ελλάδα 5.000 ευρώ και εδώ στα Ιεροσόλυμα 800 ευρώ. Όχι. Εδώ στην Ελλάδα. Εδώ. Είναι πραγματικά συγκινητικό. Λοιπόν, είναι η τελευταία μου προσφορά. Ελλάδα 5.000 ευρώ, Ιεροσόλυμα 500 ευρώ. Μην επιμένετε κυρία μου. Εδώ στην Ελλάδα να γίνει κηδεία. Τι να πω κυρία μου, τα έχω χαμένα. Εσείς πρέπει να τη λατρεύετε. Πρώτη φορά συναντώ τέτοια αγάπη, τέτοια επιθυμία να την έχετε κοντά σας. Κοιτάξτε να δείτε κυρία μου. Εκεί στα δικά σας τα μέρη στα Ιεροσόλυμα, πριν πολλά χρόνια κυδεύτηκε ένας και μετά αναστήθηκε. Εγώ αυτό με την πεθερά μου δεν το διακινδυνεύω. Συγγνώμη φίλε, ποιος πέθανε? Η πεθερά μου πέθανε. Η πεθαρά σου. Συλληπιτήρια φίλε. Και από τι πήγε η γυναίκα? Τη δάγκωσε ο σκύλος. Τη δάγκωσε το σκυλάκι και πέθανε η πεθαρά σου. Ναι. Αυτό το σκυλάκι δάγκωσε την πεθαρά σου και πέθανε. Συγγνώμη ρε φίλε μου, δεν είναι ούτε ο κατάλληλος χρόνος ούτε η στιγμή, καταλαβαίνω, αλλά μήπως θα μπορούσα να δανειστώ αυτό το σκυλάκι για μία εβδομάδα μόνο? Στην ουρά φίλε, στην ουρά. Εμείς τι περιμένουμε εδώ? Baby, here you come, all dressed in black. You look like my dark days, coming back. You know it's been a long time since I've seen your face. That expression you... Έχεις καλή πεθερά? Καλή πεθερά. Βρήκαμε ένα δείγμα. Κάτι είναι κι αυτό. Δηλαδή δεν μπλέκτηκε ποτέ στα πόδια σας ζευγάρι να βγάλει λίγο γκρίνια? Πλέκεται στα πόδια μας, πλέκεται. Καλτσές μας, πασούμια πώς τα λένε, παπούτσια μας παίρνει. Αυτό είναι πλέκεται στα πόδια σας. Αν πλέκεται, άμα σε μαγλό ζευγάρι. Δεν άκουσα το μου, γι' αυτό. Παντρεμένος. Ναι. Πεθεράς πώς είναι? Καλή. Το πρόβλημά μου είναι ένα. Τι λένε ελπίδα. Ναι, και ποιο το πρόβλημα? Θα είναι τελευταία. Αλήθεια, σας κάνει κανένα μάθημα στο σπίτι η μαμά πώς πρέπει να γίνεις πεθερά? Όχι καλέ, αυτό σου βγαίνει, αυθόρμητο είναι. Α, το έχεις μέσα σου, έτσι γεννιέστε. Αν ήταν φαγητό. Δεν θα το τρώγα ποτέ. Πεθερά είναι, τι. Όταν ακούς πεθερά δεν κάνεις έτσι. Πώς κάνεις? Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Τηλεφώνησα και λίγο πιο πριν από τα Ιεροσόλυμα για την κηδεία της πεθεράς σας. Δεν διευκρινίσαμε. Θέλετε